ήρθε η ώρα για το πρώτο καφέ της ημέρας. Αυτό είναι το μεγαλύτερο και καλύτερο vlog που έχω βγάλει ποτέ, οπότε μείνετε μέχρι το τέλος. Σάββατο σήμερα, είμαι πάρα πολύ κουρασμένη, κοιμήθηκα χάλια. Έχουμε planned μια τέλεια ημέρα. Θα πάω στη βιβλιοθήκη να δουλέψω λίγο πάνω στο group project που έχω. Μετά θέλω να πάω να κάνω λίγα self-care ψωνάκια. Ίσως κάνω λίγα ψώνια σούπερ μάρκετ. Σήμερα έχω κανονίσει με μια φίλη μου να πάμε γυμναστήριο. Eliza, I'm talking about you. Θα δούμε αν θα το θυμηθεί ή αν θα μπορέσει. So we have a perfect day ahead. Αν θέλετε να δείτε πιο πολλά βίντεο από εμένα, μπορείτε να με κάνετε follow και στο TikTok, το οποίο το έχω linked και κάτω στην περιγραφή. Πάμε να ξεκινήσουμε την ημέρα μας. Θα πάω campus, πάω στο group room που έχουμε κλείσει με τις group mates μου για το group project που έχουμε. Πολλά group σε μια πρόταση. Η ώρα είναι 9 και 10, σκάσε βλαμμένο αμάξι. Καιρός είναι ωραίος, μπορώ να πω, δεν κάνει κρύο, βασικά θα σκάσει με το μπουφάν. Η ώρα είναι 11 και 11. Καθόμαστε στο group room με τις συνδυτικές μου και έχουμε ξεκινήσει την εργασία. Έχουμε βρει από πού να ξεκινήσουμε, αυτό είναι πολύ καλό. Έχουμε πάρα πολύ δουλειά ακόμα, εννοείται. Νομίζω μέχρι τις 4 η ώρα σίγουρα θα είμαι εδώ. Αυτά. You see me randomly filming myself is because I'm uploading like vlogs and on YouTube and TikTok. That's why I have TikTok actually. You know, I always wish I could wish, you know, I'm one of the influencers. It's so easy to make money, it seems like. You know? It seems like, but δεν ξέρω πώς φαίνεται. Έλεγα να δοκιμάσω και ένα satin crayon ρε εσείς της ELF, αλλά δεν ξέρω ποιο να πάρω και δεν φαίνονται πολύ satin, φαίνονται και πολύ matte. Λέω να δοκιμάσω και αυτό το lip stain από ELF, θα δούμε πώς είναι. Αυτά είναι τα προϊόντα που έχω πάρει μέχρι στιγμής, νομίζω είμαι κομπλέ. Είμαι στον παράδεισο αυτή τη στιγμή. Και τι cute ρε. Α, έχουν και τη miel τη μάσκα το μεταξύ. Έχει διάφορα. Α, έχουν φέρει και ανού. Έλα ρε. Νο, τέλειο. Ενθουσιάστηκα γιατί έχουν τα τρίχα, αλλά ρε τα έχουν ανοίξει. Νομίζω θα πάρω αυτό. Τι είναι αυτό ρε. Θέλω να πάρω και λίγα eye patches εντωμεταξύ. Πάρω αυτό. Να πάρω και αυτό. Εντωμεταξύ σήμερα σκεφτόμουν ότι όταν ξυπνάω και η μούρη μου είναι πάρα πολύ πρισμένη, θα ήθελα πάρα πολύ να έχω ένα ice roller. Και να που έχει το normal ρε εσείς. Οκ. Και αν έχετε δει το βίντεο μέχρι εδώ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θυμηθείτε να κάνετε ένα subscribe αν σας αρέσει, γιατί θα συνεχίσω να ανεβάζω πάρα πολλά τέτοια vlog και ετοιμαστείτε για το καλύτερο part. Ήρθα σπίτι, πάμε να κάνουμε το normal haul. So fucking excited. Να ξεκινήσουμε λίγο με τα καλλιτικά που αγόρασα. Καταρχάς πάμε λίγο H&M. Αγόρασα 3 πραγματάκια από H&M. Παιδιά, θέλω να το ξέρετε, η H&M έχει φέρει ELF. I was like, what? Το είδα στο TikTok σε διαφήμιση και ήμουνα τόσο ενθουσιασμένη. Και σήμερα όντως πήγα και είχανε. That is fucking amazing. Το μόνο που αγόρασα, ενώ ήθελα να τα πάρω όλα, ήταν αυτό εδώ πέρα, το ELF Lip Stain. Γιατί βλέπετε, μου αρέσει να έχω τα χείλια μου έτσι κοκκινοπά. Και χρησιμοποιώ προς το παρόν το NYX Fat Lip Oil. Κάνε βρε focus. Χρησιμοποιώ το NYX Fat Lip Oil, αλλά εννοώ ότι πως πρέπει να τον ανανεώνεις πάρα πολλές φορές μέσα στη μέρα. And I'm not about that life. Οπότε είπα, ας αγοράσω κάτι το οποίο θα μένει. Και ήθελα πάρα πολύ καιρό να δοκιμάσω ένα lip stain. Και βρήκα την ευκαιρία και πήρα από ELF. Ας συνεχίσουμε με τα καλλιτικά. Έχω αγοράσει το αγαπημένο μου Micro Brow Pencil από NYX, το οποίο το φοράω συνέχεια, το ξαναγοράζω. Έχω αγοράσει 10 από αυτά μέχρι στιγμής
και μόλις εξαντλείται το ξαναγοράζω. Πρώτη φορά είπα να δοκιμάσω αυτό εδώ πέρα το Hyper Precise Liner από Maybelline. Συνήθως χρησιμοποιώ της NYX το Epic Ink Liner, αλλά μια κοπέλα μου πρότεινε αυτό εδώ πέρα στο TikTok μου. Θα το δοκιμάσω και θα σας πω. Τώρα πάμε στο καλύτερο, πάμε λίγο σε Face and Body Care Products. Παιδιά, εδώ και πάρα πολύ καιρό ήθελα να αγοράσω ένα Ice Roller για τα δύσκολα πρωινά που ξυπνάω πάρα πολύ νωρίς, ενώ έχω ξενυχτήσει και η μούρη μου είναι σαν να μου έχει χώσει μπουνιά και δεν υπάρχει τίποτα που μπορείς να κάνεις και καμία ποσότητα make-up δεν μπορεί να σε βοηθήσει. Αγόρασα λοιπόν αυτό το Ice Roller. Αυτό είναι για τα μάτια, φαντάζομαι, για τις μικρότερες περιοχές. Είπα μόνο να το βάλω στην κατάψυξή μου. It looks so freaking cute. Συνεχίζουμε λίγο με face care. Έχω πάρει πάρα πολλές μάσκες και eye patches. Έχω αγοράσει avocado mask. Έχω αγοράσει αυτό με ρόδι. Αγόρασα μία μάσκα για το αγόρι μου. Ένα cooling face sheet mask. Και αυτό ίσως για τα πρωινά που είμαι πρισμένη. Και ένα rose glow mask. Λίγο τώρα σε body care. Παιδιά, επιτέλους βλέπω αυτό το λαδάκι τόσο καιρό online. Τέλος το βρήκα και το αγόρασα. Είναι από τη Vaseline. Είναι το Coco Radiant Body Oil. Μυρίζει σαν cocoa butter. Θες να το φας, πάρα πολύ ωραίο. Ήθελα ένα λαδάκι για το μπάνιο γιατί δεν είχα. So now I have it and I'm super happy. Κάτι άλλο που διάλεξα, το οποίο το διάλεξα κατά λάθος. Αυτό εδώ πέρα είναι το body lotion από μια εταιρεία που δεν την έχω ξανακούσει. Είναι με βανίλια. Αυτό το αγόρασα γιατί νόμιζα ότι είναι scrub. Μπερδεύτηκα, δεν ξέρω γιατί. But still, νομίζω θα κάνει πάρα πολύ ωραίο set με αυτό το oil. So I'm super excited, I'm not complaining. Δεν παραπονιέμαι. Προχωράμε γρήγορα, έχω πάρει αυτό εδώ πέρα. Αυτό, παιδιά, το αγοράζω και το ξαναγοράζω. Πρώτη φορά πήρα σε μυρωδιά Argan Oil. Είναι το Dove Shower Mousse. Ό,τι καλύτερο για ξύρισμα. Έπειτα basic, αλλά αγόρασα βαζελίνη απλή. Δεν είχα ποτέ και νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει στο beauty kit κάθε γυναίκας. Είτε για chapped χείλη, είτε για να κάνουμε slugging. Θα δοκιμάσω να κάνω slugging στο τέλος της skincare ρουτίνας μου, γιατί έχω πάρα πολύ ξηρό πρόσωπο και έχω δει ότι κάνει πολύ καλή δουλειά και από δερματολόγους. So that's why I got this. Έπειτα ένα καινούργιο αποσμητικό και πήρα αυτό από την Dove. Πρώτη φορά δοκιμάζω το Passion Fruit Scent, αλλά παιδιά μυρίζει πάρα πολύ ωραία και φρουτένια. So, πάρα πολύ ωραία μυρωδιά, αν μπορείτε να τη βρείτε. Το τελευταίο είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι ένα self-tanning glove. Έχω ξεκινήσει και κάνω self-tan. Δεν μου φαίνεται πάρα πολύ γιατί στο πρόσωπο είμαι βαμπύρ. Και στο σώμα βαμπύρ είμαι, αλλά αυτό που βλέπετε τώρα είναι το αποτέλεσμα του self-tan. Με mousse το κάνω. Και επειδή, παιδιά, ήμουνα σαν το λέτσο, δεν είχα self-tanning glove. Και επειδή δεν κάνει να το κάνεις με τα χέρια σου για να μην γίνεις σαν τον Τραμπ στη παλάμη, πρέπει να έχεις ένα self-tanning glove. Εγώ μέχρι στιγμής, επειδή δεν το είχα αυτό το πραγματάκι, χρησιμοποιούσα χοντρές κάλτσες χειμώνα. Oh yeah. Και microfiber πετσετούλα. Λέση εντελώς. Οπότε είπα, ας γίνω άνθρωπος. Φθηνούλη ήτανε, δεν ξέρω, 3-4 ευρώ. Και το αγόρασα γιατί χρειάζεται. Και τέλος, το πιο random, παιδιά, που αγόρασα, ενώ δεν χρειαζόμουν άρωμα γιατί είχα, είδα μία σειρά αρωμάτων με διάφορες ωραίες μυρωδιές φρουτένιες. Παιδιά, και με το που τα μίλησα εκεί πέρα τα testers, κατευθείαν, ειδικά η συγκεκριμένη μυρωδιά, green tea and lychee lime, μου έφερε νοσταλγία για εποχές καλοκαιρινές, ενώ δεν διαρκεί. Είναι πάρα πολύ ωραία, ελαφριά, φρουτένια, φρέσκια μυρωδιά και με πάει πίσω σε χρόνια που μπορεί και να μην έχω ζήσει. Απλά δεν ξέρω, είναι η μυρωδιά που σου προκαλεί τόσο ωραία συναισθήματα. Μπορεί μόνο εμένα, δεν ξέρω γιατί την έχω συνδυάσει αυτή τη μυρωδιά με όμορφες εποχές, αλλά yeah. Λίγο hefty price point. Δεν είναι και καλύτερης ποιότητας, ούτε έχει καλή διάρκεια. Αλλά εγώ το πήρα μόνο και μόνο για το feeling. I'm gonna whip this baby out and I'm just gonna spray myself and everything's gonna be okay. So, yeah, παιδιά, αυτό λοιπόν ήταν το τέλειο κατά τη γνώμη μου haul από Normal και από H&M. Τώρα θα πάρω όλα αυτά τα πραγματάκια που έχω εδώ πέρα, βάλουμε όλα τα πράγματα στη θέση τους και θα τα πούμε αργότερα. Μόλις έβαλα τα πιάτα στο πλυντήριο. Start, baby. Εν τω μεταξύ έχω ακόμα τα testers πάνω στα χέρια μου. Τώρα που η κουζίνα είναι πιο καθαρή, θα αλλάξω και νομίζω θα αράξω λίγο. So yeah, just a bit of chill time for now. And η ώρα είναι 8 και κάτι. Όπως βλέπετε, I just got ready, ή μάλλον I'm ready.
Έκανα ντουσάκι, έκανα το μαλλί, ένα slick back pony, όσο πιο slick back μπορούσα. Το οποίο αποτέλεσμα το κατάφερα με το λαδάκι της Miel, το οποίο το έχω αφήσει για scalp treatment. Είναι Σάββατο βράδυ και θα νομίζετε ότι ίσως βγω για ποτό, για φαγητό. Rubbish. Θα πάω για ποτέ/spa night με τη φίλη μου τη Λίζα. Bitch Λίζα, see you in a bit. Αποφάσισαμε λοιπόν με τη φίλη μου τη Λίζα, σαν σωστές 27χρονες γριούλες που είμαστε, αντί να βγούμε για ποτό, να πάρουμε τα beauty προϊόντα μας, μασκούλα, προϊόντα για το ντους, θα πάρουμε και τα skincare προϊόντα μας της βραδινής ρουτίνας και θα πάμε στο γυμναστήριό μας, το οποίο έχει σάουνα, καρέκλες μασάζ, ντουζιέρες και lounge spot. Θα πάμε γύρω στις 9 και... So yeah, αυτά θα πάρω. Είμαι έτοιμη, είναι full. Έχω μπουκαλάκι με νερό γιατί είμαι σάουνα, εννοείται πρέπει να είσαι hydrated. Ελίζα is on the way και παιδιά μόλις είδα ότι έχω φτάσει στους 341 subscribers στο YouTube και είμαι στους 2.220 νομίζω στο TikTok και θέλω να πω χίλια ευχαριστώ σε όσους έχετε κάτσει και έχετε κάνει follow και όσους κάθεστε και βλέπετε τα βίντεο μου και σχολιάστε και κάνετε like. Ειλικρινά το εκτιμώ πάρα πολύ. Θα γίνεται Λίζα, θα ανοίξεις. Τι? Μόλις κάναμε το πρώτο γύρο σάουνας για 10 λεπτά, θα κάνουμε ένα ντους και θα ξαναμπούμε στο πάνω επίπεδο για άλλα 10 λεπτά. Πολύ προμόδηση. Μασχούλα. Εδώ πέρα. Με τουλίτσα. Αχ, με είδα. Αλλάζεις χρώμα. Το κάνεις και πιο. Για να μην βγάλω τώρα το χώρο. Λοιπόν, πήραμε μόλις McDonald's και θα πάμε σπίτι. Ήταν πάρα πολύ ωραία, παιδιά, το απολαύσαμε πάρα πολύ και θέλουμε να το καθιερώσουμε. Η ώρα είναι 2 παρατέταρτο, μόλις έφτασα σπίτι, έχω το McDonald's, πεινάω πάρα πολύ. Αφού λοιπόν είδα και το K-drama μου, έπεσα στο κρεβάτι κουρασμένη και αυτό είναι το vlog για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ. Θυμηθείτε να κάνετε subscribe και τα λέμε στο επόμενο.